Μπαμπου, πάνω από τι αυτά. Τι γίνονται πάνω. Του καλοπόσανε, πάρανε τους πλάτες, σήμερα, σαν να είναι μακριά αρκετά. Να έχετε εκεί τις μέτρες. Σαν αρχαιολογικό δεν γίνει. Ωραία, μπράβο. Ωραίο, ωραίο. Δεν το λέει, το γκρεμίλε. Τι δεν κάνει. Το θυμάμαι, τσάκι να το λέει. Το χεζουργιό μου κάνω εδώ και χεζουργιά πάνω κάτω πρέμα. Δεν είχε φώτα, δεν είχε. Πριν 50 χρόνια, αυτό το μονοπάτι που διασχίσατε σήμερα, που λέγεται μονοπάτι, δεν λεγόταν μονοπάτι διότι ήταν ο βασικός δρόμος του χωριού μας. Ως το 1958 που ανοίχθηκε ο κεντρικός δρόμος και επικοινωνήσαν πλέον με τα αυτοκίνητα. Σε αυτό το μονοπάτι θα σας πει ο πρόεδρος περισσότερα. Εγώ ένα άλλο ιστορικό σημείο που βρισκόμαστε σήμερα εδώ θέλω να σας πω. Αυτός ο χώρος είναι ιστορικός διότι είναι το πρώην σχολείο. Είναι το σχολείο που μάθαμε τα πρώτα γράμματα. Είναι το σχολείο που βγήκαμε από την εποχή εκείνη και μεταφερθήκαμε στις πόλεις από το χωριό μας για να μπορέσουμε να επιβιώσουμε, διότι το χωριό ήταν μικρός ο πλήρος, πολυμιλείς οικογένειες και δεν μπορούσαμε να ζήσουμε εδώ. Το αφήσαμε για πολλά χρόνια εγκατελειμμένο, είναι όμως ότι αυτό δεν μας άφηνε ποτέ αδιάφορο. Γι' αυτό όταν ορίμασαν τα πράγματα, πριν 2 χρόνια το 2004, με τη μεγάλη χρονιά της Ολυμπιάδας που επέστρεψε για αυτή στην πατρίδα της, επιστρέψαμε και εμείς στον τόπο μας. Αυτό το σχολείο ιδρύσαμε το σύλλογο και ζητήσαμε από το Δήμο και την Ομαρχία, μας το παραχώρησαν επίσημα, να το ανακοινήσουμε και να το έχουμε αίθουσα εκδηλώσεων και υποδοχής των πατριωτών και των φίλων, όπως και εσείς σήμερα, σε αυτό το σχολείο. Το έχουμε φτάσει σε ένα στάδιο, φαντάζομαι, πάρα πολύ καλό. Έχουμε πολλή δουλειά ακόμη, αλλά η χαρά που μας δίνεται σήμερα, γιατί η μεγάλη χαρά είναι διπλή. Πρώτον, ότι συμμετέχετε όλοι οι ρευατικοί συλλόγοι από άλλα μέρη, εκτός από του Άργους, αλλά η μεγάλη συμμετοχή των νέων ανθρώπων. Αυτό είναι το μεγαλύτερο θετικό στοιχείο. Και οι νέοι είναι αυτοί που πρέπει να αγαπήσουν τη φύση, αυτό το περιβάλλον, και εμείς πρέπει να εργαζόμαστε για να δώσουμε καλή συμπεριφορά και καλό έργο στις επόμενες γενιές. Εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε όλους τους συλλόγους που συμμετέχετε, όλους τους αυτούς ανθρώπους. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα το Σύλλογο Άργους και τον πρόεδρο τον Σπύριο τον Τότσικα, ο οποίος είναι και πατριώτης από εδώ που έδειξε το ενδιαφέρον. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Ομαρχιακό Σύμβουλο τον Κώστα τον Πετζή, τον Δημοτικό Σύμβουλο τον κύριο Λαμπάδα, τον τοπικό πρόεδρο του χωριού μας τον Κώστα τον Σταυρόπουλο που παραβρίσκεται και όλους τους πατριώτες και τους φίλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας καλωσορίζω. Σπύρο, πιο πλάτα, μουνίσος είσαι, άιτε. Έλα πιο κοντά να ακούσεις. Δεν μπορώ να φορά τα πόδια μου. Καταρχήν ήθελα να σας καλωσορίσω όλους τους φίλους ορειβάτες και πεζοφόρους και να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή της σημερινής σας εδώ σε αυτό το μονοπάτι, σε αυτή τη διάσκεψη που ας ελπίσουμε ότι θα γίνει και θα καθιερωθεί κάθε χρόνο. Ήθελα να ευχαριστήσω τους πολιτιστικούς συλλόγους, ιδιαίτερα το πολιτιστικό σύλλογο και εξορρεστικό του Βρουστίου, ο οποίος μας έδωσε μια βοήθεια πολύ μεγάλη. Αν δεν ήταν ο σύλλογος, ο πολιτιστικός του Βρουστίου, ίσως να μην ήταν τόσο άνετη η διάβασή μας από το μονοπάτι. Να ευχαριστήσω και όλους τους άλλους συλλόγους και της περιοχής μας, της Καριάς, του Μαζίου,
γιατί και αυτοί συνέβαλαν με το δικό τους τρόπο στην προσπάθεια αυτή. Στην προσπάθεια του χιονοδρομικού ορειβατικού ομίλου Άργους, που εδώ και 2 χρόνια προσπαθεί να υλοποιήσει αυτό το στόχο. Το στόχο το οποίο θα θέλουμε να καθιερωθεί, αυτό το μονοπάτι μεγάλων αποστάσεων, που ξεκινάει από την Ολυμπία, έρχεται στο νομό μας μέσω του Αρτεμισίου Όρους και θα καταλήξει στο αρχαίο θέατρο της Επιδάδου. Αυτός είναι ο στόχος και ελπίζουμε να τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ και πάλι. Καλό δρόμο και πάντα ψηλά. Καλό δρόμο. Να είστε όλοι εδώ. Λοιπόν, όποιος δεν μπήκε στην αίθουσα μπορεί να μπει τώρα. Παπά, δεν είναι διώξει. Μπορώ τώρα να το βάλω μέσα σε αυτό. Ωραία, κάτσε να πάρω εγώ να σου πω. Εντάξει, πάμε. Κάτσε μαζί. Πες μου. Μαζί με την αίθουσα, μαζί με την αίθουσα εκδηλώσεων που ολοκληρώνουμε, παράλληλα έπρεπε να φτιάξουμε και ένα χώρο για να φτιάξουμε το λαογραφικό μουσείο του χωριού μας. Λοιπόν, και αυτό το χώρο το φτιάχνουμε, το ανακαινίζουμε όπως πρέπει με τη φυσική πέτρα, με το φυσικό περιβάλλον και θα μαζέψουμε όλη την ιστορία του χωριού μας. Λοιπόν, πιστεύουμε ότι μέσα σε 1 χρόνο περίπου ακόμη θα όχι ολοκληρωθεί και αυτό το πράγμα και θα είναι ένα όνειρο, θα είναι ένα έργο που θα μείνει για πολλές γενιές. Εντάξει, κρατήστε. Θέλω να σας φέρω ωραία παραδοσιακά σε CD κασέτες. Τι μάλλον. Κασέτα. Εδώ την άλλη. Εδώ δηλαδή εγώ βλέπω ένα χωριό σχεδόν όχι εγκατελειμμένο, γιατί πραγματικά έχουν δει και ξεκινάτε και κάνετε αυτά τα έργα τα οποία είναι εντυπωσιακά έργα. Δηλαδή ένα χωριό μουσείο. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χάρη. Περιμένω το τηλέφωνο σου. Γεια.
Αντώνη, βάλουμε. Περίμενε, σιρτάρω τι, για κάτσε. Περίμενε. Κόψε μέσα. Εντάξει. Τίποτα. Πόσο κιλά. 23. Εντάξει. Είναι εντάξει. Εγώ δεν έχω. Έλα το πουλάκι. Έλα Λιμιά. Έτοιμοι.